Καλή σας μέρα. Καλημέρα σε όλες και όλους εσάς που παρακολουθείτε αυτό το κανάλι γιατί μαθαίνετε ελληνικά. Είμαι η Μάρθα, ξεχνάω συνήθως να το πω αυτό. Τελειώνει ο Μάρτης. Το κύριο χαρακτηριστικό αυτού του μήνα είναι η καιρική αστάθεια. Δηλαδή, στην Ελλάδα τουλάχιστον, ξυπνάς το πρωί και έχει έναν ωραίο ήλιο. Μπορεί μέχρι το μεσημέρι να βγει αέρας, να μαζέψει σύννεφα, να βρέξει, να πέσει ο αέρας, να βγάλει πάλι ήλιο και ποτέ κανείς δεν ξέρει τι θα ακολουθήσει. Σκέφτηκα λοιπόν προς την εκπνοή, προς το τέλος του μήνα, γιατί να μην κάνω ένα βίντεο με εκφράσεις που έχουν σχέση με καιρικά φαινόμενα. Σας ενδιαφέρει? Αν σας ενδιαφέρει, μετά από μία μικρή βόλτα στην συννεφιασμένη παραλία της Θεσσαλονίκης, μείνετε μαζί μου για να δούμε τις εκφράσεις αυτές. Και αφού είδαμε την συννεφιά, πρώτη έκφραση σε σχέση με την συννεφιά. Μπορώ να πω, το πρόσωπό της συννέφιασε μόλις άκουσε τα νέα. Συνδέουμε πάντα τον ήλιο με κάτι καλό, με θετικά συναισθήματα. Μπορώ να πω ότι το πρόσωπό της έλαμψε σαν τον ήλιο μόλις με είδε, χάρηκε δηλαδή, χαμογέλασε και αντίθετα συννέφιασε σημαίνει ότι στενοχωρήθηκε. Συννεφιές και στεναχώρια πάνε μαζί, θα βάλω και ένα τραγούδι σχετικό κάτω. Όμως τα σύννεφα είναι ψηλά στον ουρανό συνήθως, βεβαίως όταν είναι να βρέξει χαμηλώνουν, είναι πιο κοντά στη γη. Όμως, όταν πω για κάποιον ότι πετάει στα σύννεφα, εννοώ ότι δεν έχει επαφή με την πραγματικότητα. Πετάει στα σύννεφα, αλλά θα την προσγειώσει η ζωή, σαν το αεροπλάνο. Θα τη φέρει σε επαφή με την πραγματικότητα, θα καταλάβει πώς έχουν τα πράγματα. Και μία ακόμη έκφραση με σύννεφα, λέμε έπεσα από τα σύννεφα όταν το έμαθα. Όταν μαθαίνουμε κάτι το οποίο δεν μπορούμε να πιστέψουμε ότι είναι αλήθεια. Για παράδειγμα, εκτιμούμε πάρα πολύ έναν άνθρωπο και ξαφνικά ακούμε ότι έκανε κάτι που δεν ταιριάζει στην εικόνα που έχουμε για αυτόν τον άνθρωπο. Λέμε, αλήθεια, έπεσα από τα σύννεφα όταν το έμαθα. Σαν να πετούσα εκεί ψηλά, πολύ ωραία, και ξαφνικά προσγειώθηκα, όπως και η προηγούμενη έκφραση. Και από τις συννεφιές πάμε στις παγωνιές. Λέω, πάγωσα όταν τον είδα να μπαίνει. Γιατί πάγωσα? Γιατί προφανώς εγώ έκανα κάτι κακό, κάτι που τον ενόχλησε, που τον πρόσβαλε και περιμένω μια άσχημη αντίδραση απέναντί μου. Περιμένω ότι θα κάνει κάτι που θα με βλάψει ή που θα με στεναχωρήσει απλώς ή που θα με προσβάλλει, θα με κάνει να ντραπώ. Οπότε λέω ότι πάγωσα μόλις τον είδα. Κοκαλώνουμε, δεν ξέρουμε τι να κάνουμε. Και λίγο πιο έντονα φαινόμενα. Έχει τα μπουρίνια της σήμερα, μην της μιλάτε. Μπουρίνι είναι μία ξαφνική καταιγίδα. Είναι χαρακτηριστικό του καλοκαιριού αυτό το καιρικό φαινόμενο. Εκεί που η μέρα κυλάει πολύ ωραία, όπως το καλοκαίρι συνηθίζεται, με λιακάδα, με ζέστη, ξαφνικά σηκώνεται αέρας, φυσάει δυνατός αέρας και αρχίζει να βρέχει, να ρίχνει κεραυνούς, να έχει αστραπές, βροντές. Αυτό μπορεί να κρατήσει από 10 λεπτά μέχρι 20 λεπτά. Είναι κάτι πολύ σύντομο και μετά έχουμε πάλι πολύ καλό καιρό.
Όταν λέω για κάποιον ότι έχει τα μπουρίνια του, εννοώ ότι είναι πάρα πολύ θυμωμένος και βρίζει και φωνάζει και καλύτερα να μην του μιλήσει κανείς. Επίσης, όταν κάτι είναι μια περαστική τέτοια κατάσταση, κάτι που έρχεται και περνάει, μπορώ να πω ένα μπουρίνι ήταν και πέρασε. Όπως είπα, χαρακτηριστικό μιας καταιγίδας ή ενός μπουρινιού είναι οι αστραπές και οι βροντές. Μπορώ δηλαδή επίσης να πω για κάποιον άνθρωπο άστραψε και βρόντιξε. Άστραψε και βρόντισε σημαίνει ότι θύμωσε πάρα πολύ και συμπεριφέρθηκε κάπως έτσι, έντονα, όπως είναι ένα μπουρίνι, όπως είναι μια καταιγίδα με αστραπές και βροντές, πολύ δυνατούς κρότους. Θύμωσε, άστραψε και βρόντιξε σήμερα ο διευθυντής. Μια καταιγίδα στη θάλασσα, δηλαδή όταν φυσάει δυνατά και επίσης βρέχει και έχει όλα αυτά τα έντονα καιρικά φαινόμενα, αστραπές, βροντές, κεραυνούς και πολύ ψηλά κύματα, αυτό είναι μια φουρτούνα. Πολλά μποφόρ, πολύ δυνατός άνεμος. Αν πω, πέρασα μεγάλη φουρτούνα, αλλά τώρα ευτυχώς είναι όλα καλά, σημαίνει ότι πέρασα μέσα από μια πολύ δύσκολη κατάσταση. Μπορεί να είναι ένα πρόβλημα υγείας, μπορεί να είναι μια οικογενειακή δυσκολία, ένα μεγάλο οικογενειακό πρόβλημα, μπορεί να είναι στα επαγγελματικά, μια φουρτούνα περιγράφει μια δύσκολη κατάσταση. Έχουμε και αντίστοιχη παροιμία που λέει «Ο καλός ο καπετάνιος στη φουρτούνα φαίνεται». Δηλαδή όταν όλα τα πράγματα είναι ήρεμα, εύκολα μπορεί ο καθένας να διαχειριστεί τη ζωή του, αλλά τι κάνεις, πόσο καλός καπετάνιος είσαι, φαίνεται στη φουρτούνα, όταν τα πράγματα είναι πολύ δύσκολα. Για τη φουρτούνα είπαμε χρειαζόμαστε δυνατό αέρα, έτσι. Έχουμε και με τον αέρα έκφραση, μία έκφραση που λέει πάει όπου φυσάει ο άνεμος. Ο άνεμος μπορεί να φυσάει από το βορρά προς το νότο, είναι βοριάς, από το νότο προς το βορρά, είναι νοτιάς. Από την Ανατολή προς τη Δύση, από τη Δύση προς την Ανατολή, χίλιοι τρόποι υπάρχουν. Όταν ένας άνθρωπος πάει όπου φυσάει ο άνεμος κάθε φορά, σημαίνει ότι δεν έχει συγκεκριμένο σκοπό, συγκεκριμένο προσανατολισμό. Δεν είναι σταθερός στις αποφάσεις του. Όπου βρίσκει μία ευκαιρία, ό,τι του φαίνεται καλό, μπορεί να τον κάνει να αλλάξει κατεύθυνση ζωής. Όπου φυσάει ο άνεμος πάω, επίσης ένα τραγούδι θα σας βάλω σχετικά με αυτή την έκφραση. Πιστεύετε στον κεραυνοβόλο έρωτα? Τι είναι ο κεραυνοβόλος έρωτας? Είναι όταν δύο άνθρωποι συναντιούνται και χωρίς καν να μιλήσουν, μόνο με το βλέμμα ερωτεύονται ο ένας τον άλλον. Είναι σαν να χτυπάει ένας κεραυνός. Κεραυνοβόλος έρωτας. Έρωτας με την πρώτη ματιά. Και η τελευταία έκφραση. Όταν έχουμε καιρό, πολύ καιρό να δούμε κάποιον και ξαφνικά εμφανίζεται. Μπορούμε να πούμε βρε, σαν τα χιόνια. Στην Ελλάδα τα χιόνια, καταλαβαίνετε, είναι σπάνιο φαινόμενο, οπότε όταν εμφανίζεται κανείς ξαφνικά, μετά από πολύ καιρό, είναι σαν να χιονίζει. Ειδικά στη Θεσσαλονίκη η έκφραση σαν τα χιόνια ταιριάζει. Φέτος δεν χιόνισε καθόλου. Του χρόνου, ίσως, ελπίζουμε. Αυτές ήταν οι εκφράσεις που έχουμε, που ήθελα να σας πω, σίγουρα υπάρχουν περισσότερες, αν ξέρετε κάποιες γράψτε τες κάτω, όμως έχουμε και δύο παροιμίες. Η μία λέει «Καθαρός ουρανός, αστραπές δεν φοβάται». Αστραπή είναι η ηλεκτρική καίνωση που συμβαίνει πάνω στα σύννεφα. Όταν πέφτει κάτω στη γη είναι κεραυνός. Καθαρός ουρανός, αστραπές δεν φοβάται, γιατί είναι καθαρός ουρανός. Σημαίνει ότι ένας άνθρωπος που δεν έχει κάνει κακό, δεν έχει να φοβηθεί καμία κατηγορία.
Γιατί είναι καθαρός ουρανός. Δεν έχει σύννεφα, δεν έχει κάνει κάτι κακό. Και η δεύτερη έκφραση είναι ανεμομαζώματα, διαολοσκορπίσματα. Τη λέμε αυτή την έκφραση όταν έχουμε μία τυχαία συνάντηση. Όταν δηλαδή δεν είναι κάτι στέρεο, κάτι σταθερό, κάτι μόνιμο, αλλά κάτι τυχαίο που συμβαίνει, έτσι όπως τυχαία βρέθηκαν τυχαία πολλοί άνθρωποι μαζί, έτσι τυχαία και εύκολα μπορούν να χωριστούν και να μην ξαναβρεθούν. Ανεμομαζώματα, ό,τι έχει μαζέψει ο άνεμος, διαολοσκορπίσματα. Το διαλύει, το σκορπίζει, μακριά, το χωρίζει, ο διάβολος. Τυχαία γεγονότα δηλαδή. Αυτά είχα να σας πω με τα καιρικά φαινόμενα. Όπως είπα και πριν, αν έχετε κάτι να προσθέσετε, προσθέστε το και επίσης αν έχετε τέτοιες εκφράσεις στη γλώσσα σας. Θα χαρώ να τα διαβάσω όλα. Να είστε καλά μέχρι την επόμενη φορά που θα έχει περάσει ο Μάρτιος και ελπίζω πως θα έχει σταθεροποιηθεί και ο καιρός. Είναι ο Μάρτιος έτσι απρόβλεπτος και στις δικές σας χώρες? Σας χαιρετώ. Να είστε καλά. Γεια σας.